Ρωμιτσάρη. Κουτσαβασίλης. Η Κέρκυρα έπεσε, η Ζάκυνθος παρέμεινε και αυτή και έτσι φτάσαμε φέτος πάλι στη δεύτερη εθνική με τη δεύτερη συνάντησή τους. Ζαηρή πέφτει κάτω, σφαδάζοντας, συνέχεια στο παιχνίδι, το σουτ, να και μια τελική από τον Μεντούρ. Κεφαλιά από τον Τασουλή. Από τον Νίκιτς, μπάλα χαμηλά στη μεσαία γραμμή για τον Ναζίμ. Έβαλε το σώμα του σωστά ο Τασουλής και κέρδισε απέναντι στον έκοψε ο Νίκιτς. Ναζίμ. Μεντούρ. Είναι γρήγορος, αλλά τώρα έχει κλειστεί, δεν μπορεί να εκμεταλλευτεί το δυνατό του όπλο, την ταχύτητα. Μαρκάρει ο Τασουλής. Σέντρα δεν πέρασε, ξανά Νίκιτς. Κάτι πως χρησιμοποιήσει έξυπνα το... Θέλει να πιέσει ο Πανιώνιος στους δύο στόπερ της ομάδας Ζακίνθου. Η αλήθεια δεν πιέζει ο Πανιώνιος ψηλά σε αυτό το ξεκίνημα. Και όταν το κάνει μόνο στο Καραμάνος, που γίνεται εύκολη λία ανάμεσα στους κεντρικούς. Κυριακίδης βγήκε για λίγο εκτός αγωνιστικού χώρου με 10 η Ζάκυνθος. Πάλι που ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Μεντούρ. Καλή εκτέλεση είναι στο δεύτερο δοκάρι και έκανε κίνηση για να βρει την μπάλα με ενθουσιασμό. Χάθηκε συνέχεια τον αγωνιστικό χώρο. Εδώ 19χρονος Νιγηριανός ψάχνει να βρει ελεύθερο συμπαίκτη. Φάουλ που κερδίζει ο Μεντούρ. Το σαγωγό του πέφτει στο χορτάρι του Καθάριος. Μεντούρ. Ναζίμ. Να μπει στη φάση ο Βαλεντίνος Λάχος, ο οποίος είχε προωθηθεί. Και τώρα βγαίνει στην κόντρα επίδεση η Ζάκυνθος. Κρατάει ο Μεντούρ. Διάρκεια του παιχνιδιού θα υπάρξουν και καθυστερήσεις. Κυρίως από τις αλλαγές, αλλά και τους μικροτραυματισμούς με αυτές τις κράμπες τριών ποδοσφαιριστών. Χτίσει πίσω τον Αγροτικό Αστέρα. Πρώτος ο Αγροτικός στη μάχη της σωτηρίας. Δεύτερη Ζάκυνθος. Τρίτη Αναγέννης Καρδίτσας. Πάμε στο παιχνίδι μας με το Ζαηρία. Πιέζει ο Αγροτικός Αστέρας στο 38-0-0. Παράλληλη σέντρα με στόχο το Ζαηρί από τον Μεντούρ. Θεοδωρίδης με την μπάλα στα πόδια. Δεν πέρασε η μπάλα για τον Καθάριο. Μεντούρ. Πάσα για το Ζαηρί. Να εμφανίσει στο δεύτερο Ζαηρίτ. Εδώ που τελείωσε την καριέρα του, συνεχίζει σαν προπονητής, τελείωσε κρεμώντας τα γάτια του. Ο τερματοφύλακας